Πώς θα κλείσουμε τώρα το τρίτο μέρος της εκπομπής μας. Και εδώ μέσα από την εκπομπή είχαμε αναδείξει πέρυσι μια ξεχωριστή δομή ολιστικής φροντίδας υγιεινής, μια πρωτοποριακή δομή φροντίδας υγιεινής στο Δήμο Χανίων και αναφέρομαι στο Δημοτικό Κοινωνικό Πλυντήριο. Υπάρχει μια πανευρωπαϊκή διάκριση για το Δήμο Χανίων με αφορμή αυτή την δομή και μάλιστα κατέκτησε εντός και εκτός αγωγικών ένα χρυσό βραβείο στο Στρασβούργο. Μια τιμητική διάκριση και ένα πολύ μεγάλο μπράβο στους εμπνευστές αυτής της ξεχωριστής πρωτοβουλίας με το κοινωνικό πρόσημο να είναι έντονο. Θέλω να πάμε στα Χανιά, βλέπουμε και χαρακτηριστικά πλάνα βέβαια, να συναντήσουμε την κυρία Ελένη Ζερβουδάκη, τη Δήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής Χανίων. Κυρία Ζερβουδάκη, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και την τιμή να με έχετε πάλι στην εκπομπή. Σας ευχαριστούμε θερμά. Μαζί είχαμε ξανασυζητήσει στο θέμα του κοινωνικού, του Δημοτικού Κοινωνικού Πλυντηρίου. Όμορφο το συνέστημα πάντως να αναγνωρίζονται αυτές οι προσπάθειες και αυτή η ευαισθησία που δείχνετε, κακά τα ψέματα, αντικειμενική άποψη εκφέρω αυτή τη στιγμή, αναφορικά με αυτή τη δομή του κοινωνικού πλυντηρίου. Ευχαριστώ πολύ. Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα όραμα που είχαμε με τον Δήμαρχο, με τον Παναγιώτη Σημαντηράκη και με όλους τους εργαζομένους σε δεύτερο χρόνο. Η έμπνευση ήταν βλέποντας, όταν αναλάβαμε τη Δημοτική Αρχή πριν 2,5 χρόνια, βλέποντας τους ανθρώπους από το τμήμα μου, οι οποίοι έρχονταν σε εμάς για επιδόματα, για να ζητήσουν βοήθεια εν πάση περιπτώσει. Και κοιτάζοντας ότι, βλέποντας ότι εκείνοι δεν είχαν τα βασικά που έχουμε εμείς, ένα ζεστό μπάνιο, να πλύνουμε τα ρούχα μας, να είμαστε στοιχειωδώς καθαροί. Σκεφτήκαμε μάλλον όλοι μαζί ότι θα ήταν πολύ σημαντική παροχή να κάνουμε τα κοινωνικά πλυντήρια. Όχι όμως με την έννοια να υπάρχουν μόνο πλυντήρια και στεγνοτήρια και εκεί τελειώσαμε, αλλά να φροντίσουμε και για την υγιεινή των ανθρώπων και δηλαδή να κάνουν ένα μπάνιο, να είναι, νιώθουν και εκείνοι καθαροί και αξιοπρεπείς. Ταυτόχρονα, αφού είχαμε το χώρο, σκεφτήκαμε ότι μπορούμε να διαθέσουμε και την κυματιοθήκη. Ναι. Και έτσι λοιπόν έχουμε μια ολιστική, όπως είπατε, φροντίδα. Υπάρχει πρόσβαση στο ίντερνετ, διασύνδεση με υπηρεσίες, με ψυχολογική στήριξη και με μεταφραστή. Και αυτό μας το πρόγραμμα θέλαμε να το βγάλουμε προς τα έξω, γιατί πιστεύουμε ότι πραγματικά είναι κάτι το οποίο έρχεται από εμάς τους λίγους ανθρώπους, αφιερωμένο προς μια μεγάλη σημαντική μάσα συνανθρώπων. Ο αριθμός των συνανθρώπων μας που είναι ωφελούμενοι κατά κάποιο τρόπο από τη συγκεκριμένη δομή, ποιος είναι? Λοιπόν, οι ωφελούμενοι μπορεί να είναι του ΚΕΑ, να είναι του κοινωνικού παντοπολίου, ναι, να είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν κάνει αίτηση σε εμάς και δεν έχουν ηλεκτρικό ρεύμα ή νερό, ακόμα όμως και άστεγοι της πόλης μας, και τέλος μπορεί να είναι και κάποιοι φοιτητές οι οποίοι έχουν έρθει από άλλα μέρη της Ελλάδος και οι οποίοι με βάση την οικονομική τους κατάσταση βρίσκονται σε δύσκολη θέση και έτσι μπορούμε να εξυπηρετήσουμε και αυτά τα παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα στους 10 μήνες λειτουργίας του πλυντηρίου 10 προς 11 οδεύουμε, έχουμε πάνω από 4.000 περιπτώσεις, εξυπηρετήσεις μάλλον, και αυτό σημαίνει πρακτικά καθημερινά ότι έχουμε πάνω από 20 άτομα είτε να έχουν την ολική παροχή είτε μόνο πλυντήριο ή πλυντήριο και μπάνιο. Αυτό λοιπόν καταθέσαμε και εμείς στην Ευρώπη. Εκεί ήρθε η διάκριση. Ήμασταν περήφανοι γιατί ήταν μεταξύ των 9 φιναλίστων, ήμασταν 9 στο τελικό. Και ήταν η Ελβετία, ήταν η Σουηδία, ήταν η Πορτογαλία, Εσθονία με σημαντικά προγράμματα, η Βουλγαρία. Και μεταξύ αυτών λοιπόν τα Χανιά μας διέπρεψαν και είμαστε πραγματικά περήφανοι γι' αυτό. Μάλιστα, και φαντάζομαι θα ακολουθήσουν και άλλες δράσεις στο πλαίσιο και της εξωστρέφειας που δείχνετε. Είναι μια ξεχωριστή πρωτοβουλία. Ετοιμαζόμαστε. Μάλιστα. Οπότε το επόμενο διάστημα θα έχουμε ανακοινώσεις. Περιμένουμε. Ακόμα δεν μπορώ να πω κάτι. Έχουμε πράγματα βέβαια στα σκαριά, αλλά ακόμα δεν είναι κάτι ανακοινώσιμο. Οπότε κρατάμε το χρυσό. Το χρυσό βραβείο, σωστά. Αντιδήμαρχε. Κρατάμε το χρυσό. Μάλιστα, ναι, ναι. Και προχωράμε. Και ήταν και βαρύ, η αλήθεια είναι. Και ήταν και βαρύ. Λοιπόν,
Ήταν βαρύ για δύο λόγους, πραγματικά βαρύ, αλλά και από την άλλη ήρθε, μου το έδωσε στα χέρια η γραμματέας του Ευρωκοινοβουλίου και ήταν πραγματικά πολύ αξιόλογο. Και ξεχωριστή η πρωτοβουλία και η κίνηση. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα, το τελευταίο διάστημα λοιπόν, από την αρχή της δράσης μάλλον, 4.000 περιπτώσεις συνανθρώπων μας που αντιμετωπίζουν, έχουν δυσκολίες, αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα, έσπευσαν και εκμεταλλεύτηκαν αυτή την ευκαιρία του κοινωνικού πλυντηρίου που τους δίνει ο Δήμος Χανίων. Λοιπόν,